Πιστεύετε ότι είναι λάθος η συγκεκριμένη απόφαση? Πρώτον, να σας πω τι ενέργειες πρέπει να κάνετε. Να ανακαλέσετε τη συγκεκριμένη εκπροσώπηση και να πάρετε θέση δημόσια, σαν Προεδρείο της ΕΣΕ, ότι διαφωνείτε με τη συγκεκριμένη απόφαση του εκπροσώπου σας και το ανακαλέσετε στην τάξη. Απλά είναι τα πράγματα. Όχι σε μια γενική συνέλευση να πούμε «Α, ο κύριος Λοτσάρης ψήφισε αυτό», γιατί εμείς ξέρουμε τι ψηφίζουν όλοι οι άλλοι εκεί που εκπροσωπούνται. Ένα άλλο πράγμα που ήθελα να σημειώσω, άσχετα αν ο κ. Ζορζόπουλος το ξεπερνάει, γιατί είναι θέση του να μην συζητάει για ΚΑΕΛΕ και για διαβίου μάθηση και για Ινστιτούτα. Όμως εγώ, επειδή πιστεύω πραγματικά, ας πούμε, ότι χρειάζεται είναι ένα όπλο η κατάρτιση στο σύγχρονο εμπόριο, θεωρώ απαραίτητο πραγματικά